Γνωρίστε τον Νίκο. Ο Νίκος είναι διευθυντής και φροντίζει για την ανάπτυξη της εταιρείας του. Επειδή θέλει να επεκτείνει τις επιχείρησεις του σε τακτική βάση, ψάχνει για νέες επιχειρηματικές ευκαιρίες στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Η εταιρεία του συχνά δηλώνει συμμετοχή σε δημόσιους διαγωνισμούς, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Αλλά μερικές φορές δεν λαμβάνει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες σε εύθετο χρόνο και έτσι χάνει ευκαιρίες. Η αναζήτηση δημόσιων διαγωνισμών του παίρνει πολύ αναγκαίο χρόνο και ενέργεια. Ο Νίκος έμαθε για την πύλη διαδικτύου για τους δημόσιους διαγωνισμούς. Δηλώθηκε και άρχισε να χρησιμοποιεί την υπηρεσία αυτή. Τώρα καθημερινά λαμβάνει όλες τις πληροφορίες σχετικά με τους δημόσιους διαγωνισμούς και τις επιχειρηματικές ευκαιρίες στο email του. Για τον Νίκο έχουν ανοίξει νέες επιχειρηματικές ευκαιρίες για την ανάπτυξη της εταιρείας του και παραμένει ένα βήμα μπροστά από τους ανταγωνιστές του.